εκεί. Περίμενε ρε κάτω ακίνητο σου λέω. Ρε είμαστε έτοιμοι, περίμενε, pause. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για το burnout της πίτσας. Πίτσα Πιρέλι ονομάζεται. Πίτσα Πιρέλι, λίγο. Καπνός δεν βγαίνει. Κάτσε λίγο, ακίνητο λίγο. Η πίτσα θα... Ακίνητο! Περιμένετε! Κάτω, κοίτα κάτω. Με το ένα! Με το δύο! Σπυρόπουλε πάμε με το τρία! Και η πίτσα μέσα! Περίμενε, κάνε λίγο πίσω. Πίτσα κάρβου, ρε μαλάκα την κάψατε την πίτσα ρε. Κάτσε, παίρνει μέσα. Παίρνει το πάλι ρε. Πίτσα Πιρέλι απέτυχε. Κάτω. Ωπ, καπινούρα. Αυτή ήταν η πίτσα. Μισελέν. Να το δω. Δεν μας λέγα κάνεις έτσι και χαλάρα μάλλον. Μένεις πάνω στο παπούτσι. Και δεν κάνεις πίσω εδώ. Ωραία. Πες να την χαρά. Χαρά είναι.